Ονομάζομαι Άρης Μακρύς και ασχολούμαι με το τραγούδι. Οι Κυριακές είναι λίγο περίεργες μέρες, αλλά θα είμαι εκεί. Μου έχουν πει κάτι για κουμπί. Το πατάς. Εννοείται το μπάζερ. Αυτό ναι. Παρατηρώ μια ανησυχία στο βλέμμα σας. Όχι, όχι, είμαι πολύ ήρεμος. Εάν έρθει ένα τζίνι και σας πει ότι μπορεί να σας μεταμορφώσει σε κάποιον, ποιος θα θέλατε να ήταν αυτός? Η Μίλβα. Γιατί μου αρέσει το μαλλιά της. Εσάς δεν σας αρέσουν? Έχετε κάνει κάποια ιδιαίτερη προετοιμασία για το πρόγραμμα αυτό? Για τη Μίλβα. Πείτε μου τώρα ποιο είναι το πρώτο πρόσωπο που δεν μπορείτε να κάνετε. Ο Όζι Όσμπορν. Νομίζω ότι δεν είμαι αρκετά τρελός. Ξέρετε, είχε περάσει και ο Όζι Όσμπορν από εδώ. Πού είναι? Η μεγαλύτερη δυσκολία που μπορώ να αντιμετωπίσω, πιστεύω, είναι να πάθω λάστιχο πηγαίνοντας. Δεν ξέρω να αλλάζω λάστιχο. Στον ύπνο σας έχετε δει κάποιον καλλιτέχνη? Πολλούς. Κάθε μέρα βλέπω. Έρχονται στον ύπνο μου και μου μιλάνε. Κάνε εμένα. Εμένα. Κάνε εμένα. Κάνε εμένα. Τους ακούτε? Κάνε εμένα. Τι σοϊ ψυχολόγος είστε εσείς? Να ρωτήσω κάτι. Εμένα ποιος θα με κάνει? Τι κοιτάτε? Το κουμπί. Θέλετε να πείτε το πραγματικό του όνομα? Κουμπί. Λέγεται μπάζερ. Κουμπί. Πείτε το όνομά του. Δεν μπορώ. Άλλη μία προσπάθεια. Κουμπί.